Ωραία. Έχουμε λοιπόν τετραγωνίσει το σχέδιό μας και θέλουμε να το μεταφέρουμε στο μεγαλύτερο χαρτί. Ας πούμε ότι είναι αυτό το μπλοκ. Είναι 27 τετράγωνα, 27 πόντους δηλαδή και 23 πόντους. Στο ένα έχω αριθμίσει με αριθμούς και κάθετα έχω αριθμίσει με γράμματα. Εάν το κάνουμε ακριβώς όσο είναι και αυτό, θα χωρίσουμε 27 επί 23 τετράγωνα. Αν όμως θέλουμε να το κάνουμε πιο μεγάλο, θα τραβήξουμε λοιπόν μια ίσια γραμμή ή αυτό σαν δείκτη, θα χωρίσουμε ένα 2 ή και 2 εδώ και 2 εκεί ή ένα 3, ένα 4, ανάλογα πόσο μεγάλο το θέλουμε. Εάν θέλουμε να βγει ακριβώς το χαρτί μας, θα διαιρέσουμε το μήκος του χαρτιού και το πλάτος του χαρτιού για το μήκος και το πλάτος του σχεδίου μας. Και αυτό που θα βρούμε μπορεί να είναι 1,3, 1,4. Ένα μπότο και 3 χιλιοστά θα χωρίσουμε το χαρτί μας για να βγει ακριβώς το σχέδιο. Στο συγκεκριμένο, αυτό εδώ είναι 40 πόντους ή 50 επί 30, κάπου θα υπάρχει μία μικρή διαφορά. Εγώ έκανα τον υπολογισμό και είναι 1,5 πόντο για να βγει ακριβώς. Οπότε με ένα χάρακα εγώ έχω τώρα ταφ, χωρίζω στον 1,5 πόντο 1,5, 3, 4,5, 6, 7,5, 9, το βλέπετε, 10 και μισό, 12, μέχρι τέλος. Το ίδιο κάνω και κατακόρυφα, 1,5, 3, 4,5 και πάει λέγοντας. Και από εδώ, για να μην μας ξεφύγει το σχέδιο, μην βάλετε στο ένα μπόντο και στο άλλο βάλετε μισό, χάθηκε το σχέδιο. Και από εδώ το ίδιο. 1,5, 3, 4, 4,5, 6, 7,5, 9, εντάξει. Λοιπόν, αφού έχετε και από εδώ και από εκεί λοιπόν τα σημάδια σας, θα τραβήξουμε οριζόντιες δεν βλέπω τι κάνω εδώ, δεν έχει σημασία, να το καταλάβετε θέλω, και κάθετες γραμμές στο δικό μας το χαρτί πια. Κατανοητό μέχρι εδώ? Μόλις το τελειώσω θα σας πω τι θα κάνουμε από εκεί και ύστερα.